Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στη σειρά ηχογραφημένων δελτίων καιρού του inmeteo.gr. Όπως βλέπουμε στον χάρτη με τα βαρομετρικά συστήματα, οργανωμένο πεδίο χαμηλών πιέσεων αναπτύσσεται στο μεγαλύτερο μέρος της Ευρώπης και αναμένεται να επηρεάσει δευτερευόντως τον ελλαδικό χώρο το Σαββατοκύριακο, καταρχήν με συναισθηγμένο μέτωπο που αναμένεται να διασχίσει στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια του Σαββάτου, δίνοντας βροχές και καταιγίδες κυρίως στην Δυτική Ελλάδα, και κατά δεύτερον, καθώς το σύστημα αυτό θα συνδυαστεί με θερμή αντικυκλονική έξαρση που βλέπουμε να αναπτύσσεται σταδιακά προς την Ανατολική Μεσόγειο, αναμένεται να δημιουργηθεί εκτεταμένο δυτικό ρεύμα, το οποίο στη συνέχεια θα στραφεί σε πιο νοτιοδυτικό, το οποίο θα μεταφέρει θερμότερες αέρες μάζες μέρα με την μέρα από την Βόρεια Αφρική προς τη χώρα μας. Παρατηρούμε σε αυτόν τον χάρτη την θερμή άρια μάζα, η οποία αναμένεται να κινηθεί από την περιοχή της Βόρειας Αφρικής σταδιακά προς την Ελλάδα. Ήδη, όπως βλέπουμε, την Δευτέρα μια πολύ θερμή άρια μάζα αναμένεται να κινηθεί κυρίως στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα, που οι θερμοκρασίες θα είναι πολύ υψηλές για την εποχή. Στον χάρτη νεφοκάλυψης παρατηρούμε ότι αύριο οι περισσότερες νεφώσεις θα εστιάζονται στην Δυτική Ελλάδα και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, που βλέπουμε και συννεφιά πυκνή που θα δίνει βροχές και κατά διαστήματα καταιγίδες. Μετά το μεσημέρι οι νεφώσεις στις υπόλοιπες περιοχές πλην του δυτικού τμήματος της χώρας και του Ανατολικού Αιγαίου θα αραιώσουν σημαντικά και θα έχουμε σημαντικό άνοιγμα του καιρού. Την Κυριακή τα ξημερώματα βλέπουμε ότι και πάλι οι περισσότερες συννεφιές θα εστιάζονται στο Ανατολικό Αιγαίο και την Δυτική Ελλάδα, στη συνέχεια θα αραιώσουν σταδιακά, ενώ αραιές νεφώσεις μέσης και ανώτερης τροπόσφαιρας αναμένεται το μεσημέρι να επεκταθούν σταδιακά από τα δυτικά, χωρίς ωστόσο να πυκνώσουν σημαντικά και χωρίς να δώσουν αξιόλογα φαινόμενα. Προς το τέλος της ημέρας, όπως βλέπουμε, προς την αλλαγή της ημέρας, οι νεφώσεις θα αραιώσουν σημαντικά. Βλέπουμε κάποιες πυκνές νεφώσεις στα ορεινά της Ηπείρου και στα Δωδεκάνησα, που ενδεχομένως να δώσουν τοπικές βροχές. Να δούμε πού περιμένουμε βροχές. Αύριο οι περισσότερες βροχές, όπως φαίνεται στους χάρτες, αναμένεται να σημειωθούν στην Δυτική Ελλάδα και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, που περιμένουμε και μπόρες και καταιγίδες. Μετά το μεσημέρι, όπως βλέπουμε, στην ηπειρωτική χώρα περιμένουμε σποραδικές καταιγίδες και στο Ανατολικό Αιγαίο τα φαινόμενα θα είναι πιο έντονα. Όσο προχωράμε προς την αλλαγή της ημέρας προς την Κυριακή, τα φαινόμενα ολοένα και θα περιορίζονται στο Ανατολικό Αιγαίο, αναμένεται να σταματήσουν στις περισσότερες περιοχές της χώρας και μόνο στο νοτιοανατολικό Αιγαίο να συνεχιστούν. Την Κυριακή, όπως βλέπουμε, δεν αναμένονται αξιόλογα φαινόμενα, με εξαίρεση τα δυτικά τμήματα της Πελοποννήσου και το Ιόνιο, που ενδεχομένως υπό την επίδραση ενός θερμού μετώπου να έχουμε κάποιες βροχές και ενδεχομένως και μονομένες καταιγίδες. Βροχές θα έχουμε και στα ορεινά της Ηπείρου. Όσον αφορά τους ανέμους, αναμένεται να κυριαρχήσουν δυτικοί ως νότιοι άνεμοι. Το πρωί του Σαββάτου βλέπουμε μέτριο δυτικό-νοτιοδυτικό ρεύμα να επικρατεί και στο Ιόνιο και στο Αιγαίο. Προς το μεσημέρι βλέπουμε μια στροφή σε δυτικούς από τα δυτικά προς τα ανατολικά και ενίσχυση στα 5 και τοπικά στα 6 μποφόρ. Κυρίως στην θάλασσα των Κιθήρων περιμένουμε τις μεγαλύτερες εντάσεις. Στην συνέχεια βλέπουμε στροφή των ανέμων σε δυτικούς και ενίσχυσή τους στο κρητικό πέλαγο στα 5 με 6 μποφόρ, εξασθένησή τους όμως στο Ιόνιο. Την Κυριακή ανάλογο το σκηνικό, με μια τάση στροφής των ανέμων σε πιο νότιους από τα δυτικά προς τα ανατολικά, με ένταση κατά μέσο όρο στα 4 με 5 μποφόρ στις αλλάζες περιοχές. Οι μεγαλύτερες εντάσεις αναμένεται να παρατηρηθούν, όπως βλέπουμε, σε οι πίνεμες πλευρές των ορεινών εξάρσεων της κεντρικής και ανατολικής ηπειρωτικής χώρας, όπου εξαιτίας των καταβατικών ανέμων ενδεχομένως να έχουμε τοπικά και εντάσεις μεγαλύτερες των 7 μποφόρ. Οι ελάχιστες θερμοκρασίες στις πρωινές ώρες του Σαββάτου αναμένεται να είναι της τάξης των 2 με 5 βαθμών στην Μακεδονία και την Θράκη, των 4 με 6 στην Ήπειρο, των 6 με 8 στην Δυτική Στερεά Ελλάδα και την Δυτική Πελοπόννησο και μεταξύ 8 και 12 βαθμούς στις υπόλοιπες περιοχές της χώρας. Το μεσημέρι όμως παρατηρούμε μια μεγάλη άνοδο της θερμοκρασίας, με τις μέγιστες τιμές να αγγίζουν, όπως βλέπουμε, κυρίως στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα, ακόμα και τους 18 με 19 βαθμούς Κελσίου. Ενδεχομένως τοπικά να έχουμε και 20 στο Θεσσαλικό κάμπο και τμήματα της Ανατολικής Στερεάς Ελλάδας, όπως επίσης και στην Αργολίδα. Ωστόσο, η νέφωση που θα καλύψει μεγάλο μέρος της χώρας αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα για την περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας το Σάββατο. Τη νύχτα, οι ελάχιστες θερμοκρασίες προς την Κυριακή τα ξημερώματα αναμένεται να πέσουν και πάλι στα επίπεδα των
με 7 βαθμού Κελσίου στην Βόρεια Ελλάδα. Στις παιδινές περιοχές πιο ψηλές θερμοκρασίες δεν θα πέσουν κάτω από τους 8 βαθμούς Κελσίου. Στις περισσότερες περιοχές της υπηρετικής χώρας οι ελάχιστες θερμοκρασίες αναμένεται να είναι της τάξης των 10 με 12 βαθμών Κελσίου. Θα είναι μια γλυκιά νύχτα. Και την Κυριακή, με το άνοιγμα του καιρού και την επικράτηση των δυτικών ανέμων, περιμένουμε περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας, με τις μέγιστες τιμές να κυμαίνονται μεταξύ 17 και 20 βαθμού Κελσίου και τοπικά, όπως βλέπουμε, κυρίως στη Βόρεια Κρήτη και τμήματα της Ανατολικής Ελλάδας, ενδεχομένως να ξεπεράσουν τους 20 βαθμούς και τοπικά να φτάσουν τους 22 και τους 23 βαθμούς Κελσίου στη Βόρεια Κρήτη και τμήματα της Ανατολικής Πελοποννήσου και της Ανατολικής Τηρέας Ελλάδας. Την Δευτέρα περιμένουμε ανάλογο σκηνικό του καιρού, με δυτικούς ανέμους, περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας και λίγες βροχές κυρίως στην βορειοδυτική Ελλάδα. Την Τρίτη, με τοπική δραστηριότητα που φαίνεται να διαμορφώνεται στα Βαλκάνια, ενδεχομένως να έχουμε ένα κύμα βροχοπτώσεων και καταιγίδων στην βόρεια και δυτική Ελλάδα, κάτι το οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Οι δυτικοί και νοτιοδυτικοί άνεμοι θα συνεχιστούν και η θερμοκρασία θα είναι πολύ υψηλή στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα, ενδεχομένως να ξεπεράσει ακόμα και τους 24 με 25 βαθμούς Κελσίου, κυρίως στην Ανατολική Ελλάδα και την Βόρεια Κρήτη. Τέλος, την Τετάρτη υπάρχει πιθανότητα με την επέκταση του πεδίου των χαμηλών πιέσεων ανατολικότερα να έχουμε μεταβολή του καιρού κυρίως στα δυτικά και βόρεια, με βροχές και καταιγίδες. Το κατά πόσο αυτό θα συμβεί θα το δούμε στα επόμενα δελτία. Οι υψηλές θερμοκρασίες αναμένεται να διατηρηθούν μέχρι και το τέλος της εβδομάδας περίπου. Μετάσι πτώσεις στην δυτική και βόρεια Ελλάδα, ενώ τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία δείχνουν μια έντονη τάση για μεταβολή του καιρού με εκτεταμένες βροχές, καταιγίδες και θυελλώδεις ανέμους προς τα τέλη της εβδομάδας, που ενδεχομένως να δώσουν τη σκητάλη σε ένα σημαντικό ψυχρότερο και αρκετά βροχερό τριήμερο. Αναλυτικές προγνώσεις για περισσότερες από 350 περιοχές της χώρας μας μπορείτε να βλέπετε στην σελίδα τοπικών προγνώσεων του inmeteo.gr, πατώντας inmeteo.gr/localforecast. Γιατί? Κάθε τόπος είναι μοναδικός. Έχει τον δικό του καιρό. Καλό σας βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο.